Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα κάνω αυτό το short για να σας δείξω. Είμαι τώρα στη Βολισσό. Δείτε. Δείτε. Μισό γιατί το δέντρο κρύβει τη θέα. Δείτε το σχολείο της Βολισσού. Λογικά εδώ είναι το γήπεδο. Αυτό εδώ. Αυτό εκεί θα είναι το γήπεδο. Αυτό εκεί, το πράσινο αυτό. Αυτό εδώ θα είναι το γήπεδο. Αυτό εδώ είναι το σχολείο. Εδώ είναι κάτι σπιτάκια. Τώρα είμαι πάνω στο κάστρο. Δείτε κιόλας. Η σημαία κυματίζει. Η ελληνική. Μισό να ανέβω και πιο πάνω. Δείτε. Αυτή είναι η γονείς μου. Λοιπόν, εδώ δείτε. Ποιος έχει έρθει Βολισσό και ποιανού είναι το χωριό του. Να μου γράψει στα comments. Να ξέρετε παιδιά, αυτό ήταν το part 1. Μετά θα κάνω και part 2. Γιατί μπορεί να μείνουμε και για όλη την ημέρα σήμερα. Οπότε αυτό είναι το part 1. Οκ, παιδιά, και εμείς θα τα πούμε. Αν δεν κάνω σήμερα part 2 και άλλο βίντεο σήμερα, τα ξαναλέμε τέλος πάντων σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε τα λέμε.